Καλά ρε μαλάκα, η τύπισσα κάνει εργασία για τη μελαγχολία και εσύ ασχολείσαι μαζί της, ενώ σου έχω τις δίδυμες. Υπάρχει μια θεωρία ότι το πρώτο ραντεβού είναι μικρογραφία όλης της σχέσης. Μην ψάρωνεις, μαλακία θεωρία, απλώς την ανέφερα. Σου γράψε την κόμενά σου. Της μοιάζει καθόλου? Δεν μου λες, έχει από αυτές τις φραντζούλες εδώ μπροστά. Έτσι πάνω. Ναι, αλλά δεν είναι ήμο. Πρόβλημα με το κορίτσι? Όπως κάνεις όλους τους μέχρι τώρα, με τους ηλίθιους φίλους σου. Ξέρεις πόσο καιρό έχω να δω τους φίλους μου?